Όπως φαίνεται και από το χάρτη του ΚΕΠΕ με τους σταθμούς μέτρησης ατμοσφαιρικής ρήπανσης, επηρεάζονται πλέον όλοι οι σταθμοί του λεκανοπεδίου και της Δυτικής Μακεδονίας από τη μεταφορά της σκόνης από την Αφρική. Οι προβλέψεις του site που μας δείχνει τη μεταφορά σκόνης δείχνουν ότι το φαινόμενο θα συνεχιστεί και τις προσεχείς μέρες, όπως βλέπετε στην ανατρίωρη πρόβλεψη που έχουμε, και θα ενταθεί ίσως και περισσότερο. Σε επικοινωνία με τη ΔΕΗ, αυτή τη στιγμή που λειτουργούν οι μονάδες των ΑΕΣ, στον ΑΕΣ Καρδιάς από τις 4 μονάδες λειτουργεί η μία, στο Αμιντέο από τις 2 η μία και το Αγίου Δημητρίου η 2 από τις 5. Επιπλέον στα ορυχεία έχουν ενταθεί τα μέτρα διαβροχής ώστε να μειωθούν οι εκπομπές αιωρούμενων σωματιδίων στην ατμόσφαιρα. Αν θα δούμε τις τιμές των τελευταίων 7 ημερών, παρατηρούμε ότι στις 12 Τετάρτου όλοι οι σταθμοί είχαν πολύ, πολύ χαμηλούς ρήπους, εκτός του οικισμού που ήταν στα 57 μικρογραμμάρια. Η 24ωρη τιμή όμως στις 13 Τετάρτου έχουν αυξηθεί όλες οι συμμετρήσεις σε όλους τους σταθμούς. 75 στο Φιλότα, 59 στην Κοιλάδα, 179 στον Οικισμό, 53 μικρογραμμάρια στα Πετρανά, 57 στο Αμίντεο, 74 στη Φλόρινα, 56 στη Βέβη, 73 στην Ποντοκόμη, 68 στους Αναργύρους, 90 στην Πτολεμαϊδα, 58 στην Κοζάνη, 55 στην Ακρινή και 63 στο Καριοχώρι. Συνεπώς βλέπουμε ότι το φαινόμενο είναι γενικευμένο και δεν αφορά μόνο τις δραστηριότητες της ΔΕΗ, αφορά και άλλες περιοχές που δεν επηρεάζονται από τη δραστηριότητα της ΔΕΗ. Εφόσον συνεχιστεί η ίδια κατάσταση και αύριο, η ΔΕΗ θα ανακοινώσει μέτρα που θα πρέπει να εφαρμόσουν τόσο οι ΑΕΣ όσο και τα ορυχεία. Εφόσον συνεχιστεί και την αυριανή μέρα η ίδια κατάσταση, ισχύουν αυτά που συστήνουμε στο χτεσινό δελτίο τύπου για τις ευπαθείς ομάδες, τα άτομα με χρόνιες παθήσεις, άσθημα, τα μικρά παιδιά, να περιορίσουν την κίνηση στους εξωτερικούς χώρους, την άθληση, να περιοριστεί και όσο δυνατόν και η κίνηση των οχημάτων, ώστε να μειώσουμε τις εκπομπές των ρήπων. Αν απαιτηθεί να ληφθούν πρόσθετα μέτρα, θα εισηγηθούμε τόσο στη ΔΕΗ, όσο και σε όποιον άλλον φορέα μπορεί να λάβει μέτρα για την λήψη αυτών των μέτρων.